Τα regular expressions ή αλλιώς κανονικές εκφράσεις είναι πρότυπα που περιγράφουν τμήματα κειμένου τα οποία έχουν μια συγκεκριμένη δομή. Η γενική μορφή μιας κανονικής έκφρασης είναι η εξής: slash, pattern, slash, όπου pattern είναι ένα σύνολο από αριθμούς, γράμματα, σύμβολα και ειδικούς χαρακτήρες οι οποίοι περιγράφουν τη δομή της συμβολοσυράς που θέλουμε να βρούμε. Ας δούμε μερικά παραδείγματα κανονικών εκφράσεων. Καταρχήν, εδώ βλέπουμε μια κανονική έκφραση η οποία ξεκινάει με το σύμβολο της δύναμης, το caret. Αυτό το σύμβολο ουσιαστικά περιγράφει την αρχή της συμβολοσυράς. Επομένως, αυτή εδώ η κανονική έκφραση αφορά μια συμβολοσυρά που ξεκινάει με τη λέξη cat. Αντίστοιχα, το σύμβολο του δολαρίου συμβολίζει το τέλος της συμβολοσυράς. Επομένως, αυτή εδώ η κανονική έκφραση είναι μια συμβολοσυρά που τελειώνει με τη λέξη com. Όταν θέλουμε να περιγράψουμε ένα εύρος συμβόλων ή γραμμάτων ή αριθμών, μπορούμε να περικλείσουμε αυτό το εύρος σε αγγείλες. Επομένως, αυτή εδώ η συμβολοσυρά είναι ένα γράμμα από το A έχει το Z μικρό. Πάλι εδώ πέρα βλέπουμε ένα εύρος αριθμών από 0 έως 9 και περιγράφουμε ουσιαστικά μία συμβολοσυρά που ξεκινάει με ένα αριθμό από το 0 μέχρι το 9. Το σύμβολο της τελείας, όταν δεν το έχουμε κάνει escape με το slash, περιγράφει έναν οποιοδήποτε χαρακτήρα. Μία όμως παρουσία του. Όταν έχουμε πολλούς χαρακτήρες ή σύνολα χαρακτήρων που τα χωρίζουμε με κάθετες γραμμές, είναι εναλλακτικές επιλογές. Στην προηγουμένη περίπτωση, εδώ πέρα περιγράφουμε τρεις συμβολοσυρές. Την cat, bat και chat. Μπορούν να γίνουν αυτές οι διασταυρώσεις. Ας δούμε δύο ακόμα πολύ σημαντικούς χαρακτήρες της κανονικής εκφράσης. Είναι ο χαρακτήρας αστεράκι και ο χαρακτήρας συν. Αυτά τα δύο σύμβολα τι κάνουνε? Όταν ένα σύμβολο ή ένα γράμμα ακολουθεί το αστεράκι, σημαίνει ότι στην συμβολοσυρά στόχο, σε αυτή τη συμβολοσυρά που ψάχνουμε, θα εμφανίζεται από 0 έως άπειρες φορές. Με λίγα λόγια, αυτή η κανονική έκφραση περιγράφει μια συμβολοσυρά που μπορεί να είναι ABC, AABC, AAABC, BC σκέτο και ούτω καθεξής. Το συν από την άλλη περιγράφει συμβολοσυρές όπου το γράμμα που προηγείται του συν εμφανίζεται από 1 έως άπειρες φορές. Δηλαδή έχουμε υποχρεωτική εμφάνιση του χαρακτήρα